αγόρι. In zone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πρώτη. Δεύτερη. Τρίτη. Τέταρτη. Το διασκεδάς. Κανονικά μιλάμε. Και τώρα παρακολουθάμε τις GBU-31, τις 4, οι οποίες πάνε να κάνουν μεγάλο καμπούμ. Uno. Dos. Tres. Catorces. Οκ. Αλλάζω στόχο του. Όχι, θα ρίξω στο εκεί που είναι οι δεξαμενές. Πολλές. Γίνει το όλα να δεις. 18 release. Ίσιον, μεγάλε, ίσιον, μεγάλε. 10 release, έλα παιδί μου, έλα κεντράρουμε που να είναι. Μπράβο, το έχουμε. 6 pickle. Έφυγε ο κουφετός. Φίλε, είναι τεράστια, Bomb Mark 84, Mod 4, GB 2000 λίμπρες. Πηγαίνει εις τας δεξαμενάς. Μιλάμε, θα γίνει καλό καμπούμ. Οκ.